Γεια σας! Τι κάνετε? Λοιπόν, καταρχήν θέλουμε να μας πείτε το όνομά σας. Να σας Ονομάζομαι Βέκου Ειρήνη και είμαι καθηγήτρια χορού. Χαρήκαμε. Εμείς είμαστε από το Web TV του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Και επειδή τώρα το ξεκινάμε και κάνουμε το δικό μας ξεκίνημα με εσάς, είναι η πρώτη εκδήλωση η οποία καλύπτουμε, θα θέλαμε να μας πείτε λίγα λόγια για το πώς ξεκίνησε, τι παρέχετε. Μάλιστα. Λοιπόν, το Τμήμα Μοντέρνου Χορού του ΟΠΑ είναι πάρα πολλά χρόνια στο Πανεπιστήμιο. Εγώ ως καθηγήτρια είμαι εδώ 6 χρόνια, τα τελευταία 6 χρόνια. Πιο πριν ήταν άλλοι καθηγητές και πιο πριν άλλοι και πάει λέγοντας. Ξεκινήσαμε με λίγα άτομα, να σας πω την αλήθεια. Σιγά σιγά με τα χρόνια ανεβήκαμε. Τώρα είμαστε 150 φοιτητές περίπου που έρχονται στα βήματά μας. Άλλες φορές είναι και περισσότεροι, άλλες φορές και λιγότεροι, εξαρτάται με τα μαθήματά τους. Κάνουμε όλα τα είδη Latin, μάμπο, τσάτσα, βάλς, ταγκό, φόξ, όλα τα είδη. Κάνουμε ζούμπα, fitness, κάνουμε ρεγκετόν, κάνουμε hip hop, κάνουμε μοντέρνο, κάνουμε πάρα πολλά. Και η τελευταία χορογραφία που είδατε, την έχουμε στηρίξει ένα διαγωνισμό χορογραφίας. Έτσι, πιο κοντά γιατί θέλουμε να το ψηφίσουμε. Ναι, και αν κερδίσουμε θα μας βλέπετε συνέχεια στο MTV. Έτσι. Και στο Web TV. Βέβαια, εννοείται. Το δικό μας το πατήρι φυσικά. Καλή επιτυχία λοιπόν. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία και πάλι και από εμάς. Εμείς ευχαριστούμε για τη συνέντευξη. Εμείς ευχαριστούμε που ήρθατε. Είσαστε υπέροχοι. Ευχαριστούμε πολύ και να έρχεστε όποτε θέλετε. Εννοείται. Και μάλιστα θα ρωτηλές να γραφτούμε κι εμείς στη χορευτική ομάδα του Οικονομικού Πανεπιστημίου. Εννοείται. Πιστεύω είναι η επόμενη μας κίνηση. Έτσι. Θα σας περιμένουμε. Γεια σας.